μεγάλη καριέρα στην Premier League πρωτίστως και γενικά στην Ευρώπη. Καμαρά τώρα, ωραία πάσα για το Σουνά. Προτιμά την πάσα στον Καμαρά, στο τέτα 1-0 ο Καμαρά. Χάθηκε η μπάλα για να σκοράρει ο Ανρί Καμαρά και να βάλει μπροστά τον Απόλλωνα. Πολύ όμορφο γκολ πραγματικά. Ο Σουνάς πέρασε την πάσα από την κλειδαρότρυπα και ο Καμαρά, που ξέρει να τελειώνει τέτοιες φάσεις, γράφει το 1-0 πάρα πολύ νωρίς, στο 1 λεπτό. Ο 39χρονος, δείτε πάρα πολύ ωραία η πάσα μέσα στους κεντρικούς αμυντικούς, το 1-0. Πάρα πολύ γρήγορα εκτέλεσε κάτω από το σώμα του Αθανασόπουλου. Πολύ άσχημη η αντίδραση της αμυντικής διάταξης του Πανεγιάλιου. Το πλήρωσε με το γκολ του Καμαρά. Ο Ξιάνος έβγαλε, Φωμίν κουβαλάει ο Ουκρανός. Φωμίν σε μια κόντρα επίθεση, σωστή πάσα. Μπουντόπουλος πάει στο τέταρτο.